Έλα. Winsberg. Μπαίνεις εκεί μέσα απέναντι. Και έχω τελειώσει όλα τα μικρά. Όλα τα μικρά έχω τελειώσει. Ναι, και εγώ τώρα βγαίνω από μέσα. Ένα λεπτάκι. Στη μέση. Ναι. Είμαι Winsberg και Tab είμαι εγώ εκεί. Άμα τα Tab δεν έχουν κόσμο, γιατί πριν είχαν, θα τα τραβήξουμε. Ένα εσύ, ένα εγώ. Ναι, τώρα κλείνω εγώ στην ταμπέλα. Μισό λεπτάκι. Αυτό το βίντεο είναι λίγο με την Άννα, δεν πειράζει. Is that wooden? There is a structural parts.